αλάθαστη, συμπυκνωμένη στην πιο αποτελεσματική σειρά σαμπουάν. Προπολίν, από την Απιδίτα φυσικά. So, what is your name? Dry Scalp. I see. And will it change after the marriage? Ultrex Dry Scalp κατά της ξηροδερμίας. Ποτέ πια φαγούρα και άσπρες νυφάδες. Habitat. Κάθε το αντικείμενο αφορμή για έμπνευση. Depon Maximum. Νίκη ενάντια στον έντονο πόνο. Γεια σας. Γεια σας κύριε Δασοφύλακη. Για πείτε. Μα να σας εξηγήσω... Φυσήξτε. Το ξέρετε ότι έχετε πιει τα διπλά. Γιατί? Γιατί κερδίσαμε τριπλά. Σούπερ τσιστό. Κερδίζεις τριπλά. 50 εκατομμύρια στη στιγμή και επιπλέον 300 εκατομμύρια σε εβδομαδιαίες κληρώσεις. Σούπερ τσιστό. Με φάση από τα κέρδη. Οι μεγάλοι παίκτες δεν χάνουν ποτέ. Παίξε με τη φαντασία σου και κέρδισε ένα Mazda MX-5 από το Axe. Πίσω από κάθε προσωπικότητα υπάρχει μία στελίτσνεя. Η κόκκινη. Πίσω από κάθε προσωπικότητα υπάρχει μία στελίτσνεя. Η κόκκινη. Δεν υπάρχει ωραιότερο πράγμα από τα πραγματικά καθαρά ρούχα. Τα φοράς και τα χαίρεσαι. Αν μ' αρέσει να ασχολούμαι, το ευχαριστιέμαι. Είναι σαν να κάνω κάθε μέρα δώρο σε μένα και σε αυτούς που αγαπώ. Λάμπουμε όλοι. Γίνεται τέτοιο λευκό χωρίς λευκαντικό έβρικα? Ποτέ. Για λευκό, όχι πότε λευκαντικό, αλλά πάντα μα πάντα έβρικα. Ξέρω τι σας λέω εγώ. Ένα είναι το λευκό και το λευκαντικό πάντα έβρικα.
Έχω τρέλα με τα ρούχα. Τα θέλω στραφτερά. Έτσι μ' αρέσει. Σε όλους αρέσει. Θέλω να βγαίνω έξω και να λάμπω. Έχω συνηθίσει στο αστραφτερό λευκό και τώρα δεν συμβιβάζομαι με τίποτα λιγότερο. Να βάλω ρούχο επάνω μου που δεν είναι λευκό-λευκό. Ποτέ. Για λευκό-λευκό, όχι πότε-πότε λευκαντικό, αλλά πάντα μα πάντα έβρικα. Έτσι έχω μάθει εγώ. Ένα είναι το λευκό και το λευκαντικό πάντα έβρικα. Η Κοσμοκάρτα είναι η πιο εξελιγμένη μορφή κινητής καρτοτηλεφωνίας. Όχι μόνο χωρίς λογαριασμούς και πάγια, αλλά και με όλα τα προνόμια του πιο προηγμένου δικτύου, χωρίς επιπλέον χρέωση στις ώρες αιχμής. Τώρα με την Κοσμοκάρτα, κανένας δεν θα μείνει χωρίς κινητή καρτοτηλεφωνία. Ή μάλλον θα μείνουν μόνο όσοι πραγματικά δεν τη χρειάζονται. Κοσμοκάρτα. Έξυπνη κίνηση. Όταν μιλάει η Κοσμοτέ, η χρέωση κατεβαίνει. Μόνο με 5.000 πάγιο, χωρίς ώρες αιχμής. Με Κοσμοτέ, όσο περισσότερο μιλάτε, τόσο λιγότερο χρεώνεστε. Χωρίς παραπλανητικές χρεώσεις που σας καθυλώνουν σε υπέρογκα πάγια. Μιλήστε όσο θέλετε και κατεβάστε τη χρέωση στη 1 δραχμή το δευτερόλεπτο. Γιατί όταν μιλάει η Κοσμοτέ, εσείς κερδίζετε.